Μυρίζει ωραία εδώ. Φρέσκος αέρας, μπαμπού παντού, τέλειο για χαλάρωση. Ναι, ή τέλειο για δράκους που τρώνε πάντα σαν εμάς. Δράκους! Σοβαρά τώρα. Το μόνο επικίνδυνο εδώ είναι η όρεξή σου. Έχω γαστρεντερικό ένστικτο. Όπου βλέπω μπαμπού, ξέρω ότι κάπου κοντά υπάρχει φαγητό. Ναι, υπάρχει το ίδιο το μπαμπού. Δεν είμαι πάντα. Τότε γιατί λέγεσαι Μπάο? Επειδή είμαι αφράτος και όλοι θέλουν να με φάνε. Άρα πρέπει να σε προστατεύσω. Όχι, πρέπει να φέρεις σωσόγιας. Θεέ μου, πώς αντέχω. Ήταν ο αέρας. Σωστά. Αν ο αέρας έχει δόντια, τότε ναι. Φεύγω από εδώ για τα καλά. Hit that subscribe button and turn on notifications so you never miss a video. And if you're enjoying this, drop a like.